Σκίστε πρώτα και το τάκα. Όχι ρε, μην τι κέρδισε, κατούρα. Κατούρα πάτε. Γράψε. Κάτσε, περίμενε, γράψε μόλις. Περίμενε Γιώργο. Περίμενε γιατί τράβησα φωτογραφία. Κάποια φτερούνα δεν έχετε ρε. Μητσός. Σας προσκυνάμε μονάκια. Δεν να καεί δεν θέλει γάμο το σπίτι της. Δεν να καεί η πουτάνα. Σκίστε την πρώτα και μετά κάστε την πουτάνα. Θα σε δούνε τίποτα γάμοι και θα σε κάνουνε μαύρο μετά. Αυτό το παπούτσι είναι δικό μου πάντα είναι, θα το τραβήξω έτσι. Έτσι. Έτσι γάμω το σπίτι σου. Έτσι. Και σας γαμάμε και σας πατάμε. Πούνο Παναγιάς είχατε και τον Κάτω και τον Τριτσόνη και το μουνί της μάνας σας. Πέμπτη βγήκατε και 15η θα μπορούσα να πω. Ψοφίστε και αργιόλες. Γάμω το μουνί που σας ξεχάσατε. Άιντε καριόλες. Γιώργο, μπορείς να με δεις λίγο. Μην τυχαίνετε, κρίμα είναι, ξεσκίστε την πρώτη. Γιώργο, λίγο μπορείς να με δεις. Μην τυχαίνετε ολόκληρη. Να σε βγάλω λίγο. Γιώργο, Γιώργο, Σαν ποιες περίοδος φανέλες. είναι, σαν τη μάνα του η πουτάνα. Το στοιχείο μου. Στο σοβό.